Το Μάκη, το Μάτσα, τον έχω γνωρίσει πριν πολλά χρόνια, 30 χρόνια και παραπάνω. Ένας άνθρωπος γλυκύτατος που εκπέμπει μια ακτινοβολία που σε κάνει να πας προς αυτόν. Έχει πάρα πολλά ενδιαφέροντα, εκτός από τα μουσικά του ενδιαφέροντα, που έχει ασχοληθεί πάρα πολύ. Έχει και εικαστικά, γιατί από την αρχή ήδη που έχω αρχίσει τη σταδιοδρομία μου, με έχει αγοράσει και έργα μου, είναι και συλλέκτης μου. Γι' αυτό η σχέση μου πάντα διατηρήθηκε μέχρι τώρα πάρα πολύ καλή και μάλιστα έρχεται σε όλες τις εκθέσεις που κάνω ανά τον κόσμο και με ακολουθεί, με παρακολουθεί. Τον εκτιμώ βαθύτατα. Έχει προσφέρει πάρα πολλά στην Ελλάδα, τόσα πολλά που είναι μοναδικά, ας πούμε. Και έχουμε συνεργαστεί και εικαστικά πάνω στην εκτύπωση των εξωφύλων που έχει κάνει. Γι' αυτό πάντα με πολύ μεγάλη αγάπη τον βλέπω και θα ήθελα πάντα η φιλία μας αυτή να μείνει στο συνεχές μέλλον.